Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Parenting for Change. Μια νέα σειρά από 8 podcast που δημιουργήθηκαν από το Kiddo The Experience Agency και στοχεύει να ενημερώσει, να εκπαιδεύσει και να ευαισθητοποιήσει τη νέα γενιά γονέων για όλα τα επίκαιρα θέματα που απασχολούν την κοινωνία μας. Στόχος είναι να βοηθήσουμε τους γονείς να μεγαλώσουν τα παιδιά τους έχοντας μια υγιή και ανοιχτή σχέση που θα βασίζεται στη συζήτηση και στην εξάλειψη των διαφόρων ταμπού. Στο σημερινό επεισόδιο θα θίξουμε ένα θέμα μεγάλης σημασίας για τη σημερινή κοινωνία, ειδικά αν αναλογιστούμε τις προκλήσεις που φέρνει σήμερα, αλλά και στο μέλλον. Σύμφωνα με ερευνές, η προστασία του περιβάλλοντος είναι ένα από τα βασικά θέματα που απασχολούν τους νέους γονείς. Και αυτό ισχύει παγκοσμίως. Γι' αυτό λοιπόν μαζί μας έχουμε την Διάννα Φαγούδη, την Chief Operating Officer του We4All, έναν οργανισμό με όραμα έναν κόσμο, όπου η αρμονία μεταξύ όλων των ζωντανών οργανισμών δεν είναι απλώς ένα όνειρο. Σωστά. Ευχαριστούμε, Διάννα, που είσαι σήμερα μαζί μας. Τιμή μου. Γενικότερα, η We4All κάνει πάρα πολλές ωραίες δράσεις για την κλιματική αλλαγή, για την βιοποικιλότητα, την κυκλική οικονομία, όλες αυτές τις λέξεις που ακούμε καθημερινά. Και όλες έτσι σχετίζονται με το περιβάλλον. Πιστεύεις ωστόσο ότι υπάρχει σωστή ενημέρωση γύρω από αυτά τα πράγματα, από αυτές τις λέξεις και το τι ακριβώς σημαίνουν? Η σωστή ενημέρωση υπάρχει, αρκεί να ξέρεις πού να ψάξεις να τη βρεις. Το πρόβλημα είναι ότι οι μεγαλύτερες ηλικίες, και η δικιά μου ηλικία και ακόμα μεγαλύτερες, έτσι, δεν είναι μια δυσκολία στο να μπορέσουν να κάνουν αλλαγές στις συνήθειές τους και επίσης τους φαίνονται πολλές φορές δύσκολο να κάνουν αυτή την αλλαγή όταν ακούνε και κάποιους όρους που δεν κατανοούν. Δηλαδή, όταν χρησιμοποιούμε πάρα πολλούς όρους για ένα πράγμα, όπως λέμε, ας πούμε, πράσινη μετάβαση, κυκλική οικονομία, που υπάρχουν και πιο απλά πράγματα να το εξηγήσεις, όταν το ακούει κάποιος που είναι δύσκολος στο να μπει σε μια διαδικασία αλλαγής και προς το καλύτερο, λίγο αυτοί οι όροι πρέπει είτε να τους περιορίσουμε ή να τους κάνουμε πιο κατανοητούς, πιο απλούς, γιατί η δυσκολία στους όρους δεν έρχεται στις μικρές ηλικίες. Δεν το αντιλαμβανόμαστε αυτό στις μικρότερες ηλικίες, το αντιλαμβανόμαστε στις μεγαλύτερες ηλικίες. Οπότε είναι λίγο και θέμα πώς το πλασάρεις στον κόσμο, είναι διαφορετικά τα ηλικιακά group, είναι διαφορετικές οι κοινωνικές τάξεις, θα το πω αυτό, δηλαδή αν κάποιος που πασχίζει και δουλεύει από τα 12 χρόνια, όπως ήταν οι γονείς μας, ξέρω εγώ, που μένει η μητέρα μου από 14 χρονών, βγήκε να δουλέψει. Αν της πεις πράσινη μετάβαση, θα με κοιτάει με ανοιχτό στόμα. Και αν της πεις όμως, ξέρεις τι, η μάμα κάνει κάτι γιατί για τα εγγόνια σου θα είναι κάτι που θα σε βοηθήσει και της το πεις με πολύ απλά λόγια, θα είναι πολύ καλό. Ενώ ένα παιδί, αν του πεις πράσινη μετάβαση ή κυκλική οικονομία, η μάμα η κυκλική οικονομία θα νομίζει ότι είναι γύρω-γύρω όλη στη Μέσο Μανώλης. Η κυκλική οικονομία όμως για ένα παιδί θα μπει σε μια διαδικασία να αναρωτηθεί. Οπότε έχει να κάνει πάρα πολύ πώς απευθύνεσαι και σε ποιο ηλικιακό group απευθύνεσαι και γενικότερα σε ποιο group. Έχει πολλά group που μπορείς να σπάσεις τις έννοιες. Και αυτό έχει να κάνει με εμάς που ασχολούμαστε με αυτό, αν είμαστε διατεθειμένοι να μπούμε σε μια διαδικασία να εξηγήσουμε με απλούς, κατανοητούς όρους και να δώσουμε απλές λύσεις πώς μπορεί ο καθένας μας να βοηθήσει. Οποιοδήποτε ηλικιακό group, οποιοδήποτε κοινωνικό group, από οποιοδήποτε γενικότερα group ανήκει. Είναι πώς το προσεγγίζεις δηλαδή. Φυσικά. Το καθένα. Άρα θα έλεγες ότι χρειαζόμαστε λιγότερη ορολογία. Δεν είναι θέμα ορολογίας, δεν είναι θέμα πόσες πολλές λέξεις χρησιμοποιούμε γι' αυτό, γιατί πραγματικά υπάρχουν, άλλο είναι η πράσινη μετάβαση, όπως λέμε, άλλο κυκλική οικονομία. Πολλές φορές ακούμε κλιματική αλλαγή, κλιματική κρίση, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου, που όλος ο κόσμος νομίζει ότι είναι κάτι κακό, είναι πολύ παρεξηγήσιμο αυτό. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου, αν δεν υπήρχε, δεν θα υπήρχαμε εμείς, δεν θα υπήρχαν όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί. Όμως η αύξηση των αερίων του θερμοκηπίου είναι αυτό που προκαλεί το κακό
το φαινόμενο του θερμοκηπίου it is what it is. Αλλά ανήκουμε λίγο σε μια γενιά του οχοαδερφισμού, εγώ το λέω αυτό, και της βολής μας. Δηλαδή τώρα πού να το κάνω αυτό, αφού δεν βλέπεις να και ο άλλος πετάει κάτω το τσιγάρο του. Είναι σκουπιδότοπος εκεί, ας το κάνω κι εγώ. Αυτό δεν το έχουν τα παιδιά. Δεν το έχουν. Το έχουμε εμείς οι μεγάλοι. Οι μεγαλύτεροι. Για να μην πω μεγάλοι, γιατί μου πέφτει και εμένα λίγο βαρικά που το λέω. Τώρα που είπες για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, που είναι έτσι ένας παρεξηγήσιμος όρος, ας πούμε, ποιο θεωρείς ότι είναι το πιο παρεξηγήσιμο κομμάτι έτσι, στη συζήτηση γύρω από το περιβάλλον? Τι δεν καταλαβαίνουμε εύκολα γενικότερα σαν κοινωνία? Μια έννοια που παρεξηγείται και την έχουμε καταλάβει λάθος, εκτός το φαινόμενο του θερμοκηπίου, είναι η κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή θα έρθει ούτως ή άλλως. Η ιστορία του πλανήτη μας μετράει πάνω από 4 δισεκατομμύρια χρόνια και έχει καταστραφεί ολοσχερώς και άλλες φορές. Δεν είναι ότι ερχόμαστε στο τέλος του κόσμου πρώτη φορά. Όμως αυτό είναι ένα φυσικό φαινόμενο, να το πω έτσι, αν μπορώ να το πω απλά. Δηλαδή η κλιματική αλλαγή πάντα υπήρχε σε όλα αυτά τα δισεκατομμύρια χρόνια και πάντα θα υπάρχει. Όμως είναι η πρώτη φορά τα χρονικά, τέλος πάντων, τουλάχιστον να πω ότι ξέρουμε, δεν είμαι ειδικός, αλλά παρακολουθώ τις έρευνες, παρακολουθώ τα τελευταία δεδομένα. Είναι η πρώτη φορά, λένε οι ερευνητές και οι επιστήμονες, ότι το τέλος, έτσι όπως το φανταζόμαστε, το φέρνουμε εμείς οι άνθρωποι πιο γρήγορα από ό,τι ήταν το αναμενόμενο να συμβεί. Πώς? Με την ανθρώπινη δραστηριότητα. Είναι μάλιστα χαρακτηριστικά, είχε πει ένας καθηγητής πανεπιστημίου που είχα πάει σε ένα συνέδριο και το είχε πει με πάρα πολύ έτσι, ωραία λόγια, ότι είναι η πρώτη φορά στα χρονικά της γης, όσο ζει η γη, που το δυνατό είδος, αυτό δηλαδή το dominant species που λέμε, που δεν σέβεται τις υπόλοιπες μορφές ζωής. Οπότε, επειδή είμαι το κυρίαρχο είδος, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, άρα μπορώ να καταστρέψω ουσιαστικά τον κόσμο. Δεν το κάνουμε με αυτή τη λογική, αλλά αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο κινούμαστε. Δεν σεβόμαστε τίποτα. Δεν σεβόμαστε καταρχάς τον ίδιο μας τον εαυτό. Δεν σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας. Δεν σεβόμαστε τα όρια. Δηλαδή, όταν εγώ κυκλοφορώ σε ένα πάρκο, εσύ θα πετάξεις το σκουπίδι. Δεν είναι ότι θα το πετάξεις με σπίτι σου, γιατί με σπίτι δεν θα το πετάξεις. Θα το πετάξεις σε έναν χώρο που συνυπάρχουμε. Και δεν συνυπάρχεις μόνο μαζί μου, συνυπάρχεις και με άλλα εκατομμύρια είδη που μπορεί να μην βλέπεις. Είναι τα φυτά, είναι αυτό που λέμε βιοποικιλότητα. Είναι τα πουλιά, είναι τα σκουλικάκια, τα μυρμηγκάκια, είναι τα μεγαλύτερα ζώα. Άρα, εσύ καταρχάς δεν σέβεσαι τον εαυτό σου. Άρα, αν δεν σέβεσαι τον εαυτό σου, πώς θα σεβαστείς και τους υπόλοιπους? Είναι η πρώτη φορά. Και αυτό είναι το πιο παρεξηγήσιμο, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, ότι η κλιματική αλλαγή είναι κάτι που γίνεται, είναι φυσικό φαινόμενο, όπως το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Απλά το έχουμε φέρει πιο γρήγορα. Δηλαδή, μπορεί τα παιδιά των παιδιών μας να μην ζουν σε ένα βιώσιμο πλανήτη. Για να μην είμαστε και καταστροφολόγοι, δηλαδή το τέλος του κόσμου, έτσι όπως ακούγεται και τρομακτικό. Εγώ ούτως ή άλλως είμαι από τη φύση μου αισιόδοξος άνθρωπος. Αλλά γενικότερα θα συμβεί αυτό. Αντί να συμβεί όμως σε μερικά εκατοντάδες χρόνια, μπορεί να έρθει πολύ πιο γρήγορα. Να μην είναι βιώσιμος ο πλανήτης μας. Και αυτό μου δίνει πάρα πολύ καλή πάσα για την επόμενη ερώτηση, που είναι όντως για την κλιματική αλλαγή και πώς θα επηρεάσει το μέλλον των παιδιών και πώς μπορούν να προετοιμαστούν, πώς μπορούμε και εμείς αρχικά, αλλά να προετοιμάσουμε και τα παιδιά για ένα πιο βιώσιμο κόσμο στο μέλλον. Ο μόνος τρόπος είναι να τους μιλάς ειλικρινά. Δηλαδή αυτό που είπαμε πριν λίγο, να ξέρουν ότι πρέπει να σέβεσαι. Δεν μπορείς να κυκλοφορείς με την άνεση σαν να σου ανήκει ο κόσμος. Είναι απλά τα πράγματα που χρειάζεται να κάνουμε για να μπορέσουν τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας να ζήσουν σε έναν ωραίο, βιώσιμο, πιο πράσινο κόσμο. Είναι πάρα πολύ απλά. Και έχει να κάνει με το σεβασμό 100%. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε τις καλές συνήθειες από το σπίτι μέσα. Και να μας βλέπουν οι γονείς, γιατί η ερώτηση είναι ουσιαστικά πώς εμείς οι γονείς μπορούμε να μεταφέρουμε στα παιδιά μας τις καλές πρακτικές, να το πω έτσι. Ένα σεβασμό. Άμα εμένα με βλέπουν τα παιδιά μου ότι κινούμε με σεβασμό προς τον συνάνθρωπό μου
και προς το περιβάλλον το φυσικό, γιατί αυτό είναι μια παρεξηγημένη έννοια. Δηλαδή, όταν λέμε περιβάλλον, ο κόσμος, και αν ρωτήσεις, δηλαδή, αν ρωτήσω 10 ανθρώπους εδώ, τι σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τη λέξη περιβάλλον, αυτή είναι και η πρώτη ερώτηση που κάνουμε στα παιδιά στη σχολεία. Μας λένε τα βουνά, τα δάση, τα φυτά. Σπάνια θα μας πούνε τα ζώα και ο άνθρωπος. Ναι. Πόσες φορές έχεις ακούσει να λένε στο σχολικό περιβάλλον, το εργασιακό περιβάλλον. Περιβάλλον το λέει η λέξη, είναι ό,τι μας περιβάλλει. Οπότε τα παιδιά πρέπει να δουν εμάς τους γονείς ή τους μεγαλύτερους τέλος πάντων, γιατί μπορεί κάποιος να μην είναι γονιός, αλλά θέλει οι καθηγητές, οι δάσκαλοι. Που εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου πιο πολλές ώρες να περνάω στο σχολείο παρά με τους γονείς μου, που δουλεύανε κιόλας. Όλοι εμείς οι μεγαλύτεροι που έχουμε επαφή με τα παιδιά, πρέπει να δίνουμε το παράδειγμα ότι σεβόμαστε. Και επίσης άλλο ένα πράγμα που λέμε στα σχολεία, οι εξωτερικοί χώροι, ή ένα απλό πάρκο, ή το δάσος, ή θα σου πω στο πάρκο. Υπάρχουν ζώα που ζουν μέσα στο πάρκο, υπάρχει πανίδα. Και πετάμε τα σκουπίδια μας κάτω. Και τους κάνουμε μια απλή ερώτηση. Αν χτύπαγε κάποιος την πόρτα, στο σπίτι σας, άγνωστος, και έμπαινε μέσα, θα το ανοίγατε? Ήθελα να μπει μέσα, το ανοίγατε? Η απάντηση είναι όχι. Τι θα κάνετε όμως, πώς θα προστατευόσασταν? Μας λένε έχουμε την πόρτα, έχουμε τα παράθυρα, έχουμε συναγερμό, είναι οι γονείς μας μέσα, θα πάρουμε την αστυνομία. Άρα τους λέω, αν εγώ έμπαινα μέσα, δεν θα μπορούσα να μπω. Αν έσπαγα την πόρτα και έμπαινα μέσα και άρχισα να λέω, α, τι ωραία, και πέταγα την τσίχλα μου στο πάτωμα, τα σκουπίδια μου, τρώγα πατατάκια, και έπινα και τα πέταγα όλα, και άναβα και μια φωτιά μέσα στο σαλόνι. Και έπαιρνε και φωτιά το σαλόνι σας. Και καιγόντουσαν τα υπάρχοντά σας. Και μπορεί να κινδύνευε και η οικογένειά σας. Τι θα γινότανε? Και τρομάζουνε. Άλλα παιδιά να λένε, θα σας χτυπάγαμε, θα φωνάζαμε την αστυνομία, η μαμά μου και ο μπαμπάς μου δεν θα σας άφηναν. Οπότε αυτό όμως τους λέμε, γιατί να το κάνεις έξω? Επειδή τα ζώα δεν μιλάνε, δεν πάει να πει ότι δεν μοιραζόμαστε το ίδιο σπίτι, ότι εσύ είσαι μέσα σε 4 τοίχους και δεν βλέπεις ότι στο πάρκο υπάρχουν σπίτια. Υπάρχουν τα σπίτια των ζώων. Δεν πάνε ότι δεν υπάρχουν. Και επειδή δεν σου μιλάνε, δεν πάνε ότι δεν φοβούνται. Και επειδή δεν είναι μεγαλύτερα από σένα ή πιο δυνατά, ή τα ζώα δεν έχουν μια λογική να σκεφτούν, να μολύνουν το περιβάλλον. Δηλαδή, βλέπουμε πολλά θαλάσσια είδη που τα βγάζουν εκείνα με τις πετονιές ή με σακούλες και αυτά. Τα ζώα δεν μπορούν να καταλάβουν ότι κάποιος υπάρχει που μπορεί να τους κάνει κακό. Δεν μπορούν να το καταλάβουν αυτό. Οπότε, ο σεβασμός ξεκινά από το σπίτι μέσα. Όπως σέβεσαι μέσα στο σπίτι σου, θα πρέπει να σέβεσαι και έξω. Και αυτό είναι το βασικό. Ξεκινάμε από εκεί. Και μετά τώρα να κάνουμε την σωστή ανακύκλωση, να κάνουμε το ένα, να κάνουμε το άλλο. Μετά έρχονται όλα αυτά. Είναι δευτερεύοντα. Και φυσικά δεν χρειάζεται να καταστροφολογούμε. Δεν χρειάζεται να λέμε έρχεται το τέλος του κόσμου. Ήδη τα παιδιά τους έχουμε φέρει εμείς οι μεγαλύτεροι σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο και μάλιστα τους ζητάμε και να μας σώσουν, γιατί αυτή είναι η σωτηρία μας. Εμείς τελείωσε. Ό,τι κάναμε. Ζητάμε από αυτούς που ουσιαστικά έχουμε καταστρέψει να μας βοηθήσουν και να βοηθήσουν τους εαυτούς τους και τις επόμενες γενιές. Οπότε, χαλαρά, όμορφα, λέμε θέλουμε να ζήσουμε σε ένα πιο όμορφο κόσμο, τους εξηγούμε πραγματικά γεγονότα. Τους εξηγούμε, είναι πολύ ωραία να πάνε μια βόλτα, να αρχίσουν να παίρνουν μέρος σε διάφορες εθελοντικές δράσεις και να ενημερώνονται τα παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλοί οργανισμοί που κάνουν εξαιρετικά προγράμματα. Όχι μόνο, δεν θα βάλω μόνο εμάς. Υπάρχουν άλλοι οργανισμοί που μπορούν να μιλήσουν πάρα πολύ ωραία. Για πάρα πολύ ωραία πράγματα και πολύ καλά και με απλά λόγια και να πάνε να δουν. Εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα που πάμε περιπάτους και βλέπουμε ανά τα χρόνια πώς έχει αλλάξει όλο αυτό. Η βιοποικιλότητα ανά τα χρόνια. Και είναι πολύ ωραίο για τα παιδιά γιατί μπορούν να κατανοήσουν ότι και οι γονείς ότι όλα τα είδη μπορούν να κάνουν adapt με την κλιματική αλλαγή. Ένα μόνο είδος δεν μπορεί να κάνει και είμαστε ο άνθρωπος. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο πώς μπορούν να το κατανοήσουν τα παιδιά. Και προχωράνε γρήγορα σε αλλαγές. Πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα. Και όλες αυτές τις αλλαγές και γενικότερα τα πιο σοβαρά ζητήματα, πώς μπορούν οι γονείς να προσεγγίσουν, ας πούμε, τη συζήτηση στα παιδιά χωρίς να τα τρομάξουν, χωρίς να τους πούνε ότι η κλιματική αλλαγή σημαίνει καταστροφή, ας πούμε. Γι' αυτό, ότι πρέπει να τους εξηγήσουν ότι είναι φυσικό φαινόμενο. Απλά πρέπει να το καθυστερήσουμε λιγάκι. Γιατί εμείς οι μεγαλύτεροι κάνουμε διάφορα πράγματα. Για παράδειγμα, κάτι που καταλαβαίνουν πάρα πολύ εύκολα τα παιδιά είναι το zero waste, όσο και να σου φαίνεται περίεργο.
Zero waste σε όλα τα επίπεδα. Εμείς όταν πηγαίνουμε στο σχολείο να μιλήσουμε για την ανακύκλωση, δεν μιλάμε για να κάνουμε ανακύκλωση. Μιλάμε τι κάνουμε για να μην κάνουμε ανακύκλωση. Μιλάμε πάρα πολύ για την επανεχρησιμοποίηση. Μιλάμε πάρα πολύ για τη σπατάλη τροφής. Δηλαδή, είναι μεγάλο πρόβλημα η σπατάλη τροφής. Είμαστε, νομίζω, η τρίτη χώρα στον κόσμο, που είμαστε μια μικρή χώρα, στη σπατάλη τροφής, σπατάλη και απώλεια τροφής. Όταν τους τα πεις αυτά, θα αρχίσουν να σκέφτονται 2 φορές το τι θα βάλουν στο πιάτο τους. Ειδικά τα παιδιά του γυμνασίου και του λυκείου, που έχουν και το χαρτζηλίκι, και για τη γρήγορη μόδα κάνουν πολύ γρήγορη μεταστροφή, και για την σπατάλη τροφής, γιατί τους εξηγούμε. Ας πούμε, τώρα, για παράδειγμα, εγώ αυτό το παντελόνι που φοράω είναι φτιαγμένο από ένα τζιν και ένα άλλο παντελόνι. Και συνήθως όταν πηγαίνουμε στα σχολεία αυτά, τους φοράμε πράγματα που τους έχουμε ξαναδώσει δεύτερη ζωή και τους δούμε να καταλάβουν ότι είναι ωραία. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Έχεις τη δύναμη απλά στα χέρια σου και πρέπει απλά να το κάνεις πράξη. Δηλαδή θα πας να φας σε μια αλυσίδα fast food, ξέρω εγώ. Και πάμε και παραγγείλουμε 500 πράγματα. Το κάνω κι εγώ αυτό το λάθος πάρα πολλές φορές. Παρήγγειλε και αν θέλεις κι άλλο ξαναπαρήγγειλε. Περίμενε. Δηλαδή είναι τόσο εύκολο. Τελείωσε πρώτα. Είναι τόσο εύκολο. Τα παιδιά είναι πολύ πιο εύκολο να κατανοήσουν ότι το πλαστικό μιας χρήσης είναι πολύ κακό, πολύ βλαβερό σε σχέση με των πολλαπλών χρήσεων. Το βλέπουμε και στα σχολεία. Και κάνουμε και έρευνες μετά, που σημαίνει ότι υπάρχει μια πολύ σταθερή πορεία, καλή πορεία προς αυτή την καλύτερη μετάβαση από τα παιδιά. Και το βλέπουμε, μας έχουν πάρει και γονείς τηλέφωνο, που τα παιδιά πήγαμε στο σχολείο τους, ήταν ένα παιδάκι 4 χρονών, θυμάμαι, πήγαινε προνήπιο. Και δεν το ξεχάσω ποτέ αυτό, όπου και σταθώ και βρεθώ το λέω. Με πήρε ένας πατέρας τηλέφωνο, ήταν λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Μας πήρε τηλέφωνο στο εταιρικό, στο σταθερό και λέει: μπορούμε εμείς και ενήλικες να κάνουμε μαθήματα? Και λέω: ναι, εγώ νομίζω ότι ήταν από εταιρεία. Λέω: είσαστε από εταιρεία, από κάποιον άλλο φορέα, κάποιον οργανισμό που θέλετε? Όχι, λέει. Ακούστε να δείτε, είμαστε 2 γονείς ενός παιδιού 4 χρόνων που πήγατε πριν από 1 εβδομάδα στο σχολείο του, 4 χρονών. Που λες είναι μικρό για να καταλάβει. Δεν μας αφήνει να πετάξουμε τίποτα στα σκουπίδια και στην ανακύκλωση, αν δεν το δει. Θεωρεί τα κάνουμε όλα λάθος και είναι εδώ και πόση ώρα και κλαίει και λέει: αν δεν πάρετε τη We for All να κάνετε μάθημα, να γίνετε η φρουρή του πλανήτη, γιατί έτσι τους λένε τα παιδιά, εγώ δεν θα σταματήσω να κλαίω, θα είμαι στεναχωρημένος. Και μπήκαν οι γονείς στη διαδικασία να αναρωτηθούν πώς μπορούμε να μάθουμε κάποια βασικά πράγματα. Οπότε τα παιδιά δεν τρομάζουν. Τρομερό. Δεν τρομάζουν. Τρομάζουν με εμάς που δεν μπορούμε να είμαστε λίγο πιο γρήγοροι με τις αλλαγές. Τα παιδιά θα βοηθήσουν σε αυτή την γρήγορη αλλαγή. Οπότε, με απλά λόγια κατανοητά, χωρίς να τους πούμε ότι θα πέσουν μετεωρίτες και θα καεί το σύμπαν όλο και αυτά. Όχι. Είναι η κλιματική αλλαγή ένα φυσικό φαινόμενο. Βοηθήστε μας λίγο σιγά-σιγά, βήμα-βήμα, να αλλάξουμε τις συνήθειες στο σπίτι. Αλλά οι γονείς πρέπει να το κάνουμε αυτό. Δεν μπορείς να καπνίσεις και να λες στο παιδί σου να μην καπνίσει. Δεν μπορεί να σε βλέπει κάθε μέρα να πετάς στα σκουπίδια άπειρες ποσότητες τροφής και να του ζητάς να φάει το φαγητό του όλου ή να μην πετάει. Ποιες είναι έτσι μερικές συνήθειες που μπορούμε να αλλάξουμε μέσα στο σπίτι για να ενισχύσουμε έτσι την περιβαλλοντική συνείδηση που λες? Να αγοράσουμε τα πράγματα που χρειαζόμαστε. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Πας στο σούπερ μάρκετ, πήγαινε φαγωμένος. Πριν ψωνίσεις, άρχισε να αναρωτιέσαι αν χρειάζεσαι πραγματικά αυτό. Είναι κάτι ψυχολογικό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλή άσκηση, γιατί το ψυχολογικό κομμάτι έχει πολύ βαρύτητα στις αποφάσεις των αγορών μας. Πολύ. Όπως και για το φαγητό, αλλά και για τα ρούχα μας. Πόσες φορές και εμείς οι γυναίκες πάμε και αλλάζουμε το μαλλί μας γιατί δεν αισθανόμαστε καλά. Το μαλλί βέβαια δεν έχει επίπτωση στην κλιματική αλλαγή. Όχι, αλλά όλη η ενέργεια που θα... Αλλά ας πούμε ένα τζιν, για παράδειγμα, άμα πας να πάρεις ένα παντελόνι τζιν, ένα παντελόνι τζιν χρειάζεται 8.000 λίτρα νερού από τη στιγμή που θα ξεκινήσει η παραγωγή του μέχρι τη στιγμή που θα έρθει στην ντουλάπα σου. 8.000 λίτρα νερού. Όχι αλμυρού νερού, γλυκού νερού. Που αυτή τη στιγμή σκέψω ότι το γλυκό νερό είναι περίπου 2% από όλο το νερό που έχουμε και δεν είναι και πόσιμο αυτό το 2%. Δηλαδή είναι πολύ τραγικά μικρές οι ποσότητες. Οπότε αν εσύ μπορεί να μην το σκεφτείς,
Αν το πεις αυτό στο παιδί σου όμως, θα το σκεφτεί χτυπήσει 2 και 3 αλλιώς. φορές. Ναι. Και επίσης πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε, δηλαδή να πηγαίνουμε σε μαγαζιά που μπορούν να δίνουν τα παιδιά ότι μπορούν να μεταπίσουν τα αργότερα έτσι όπως θέλουν. Δηλαδή βλέπεις κάτι. Τι είναι αυτό, σ' άρεσε, πολύ ωραία. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το φτιάξουμε. Είναι ήδη παντελόνι που έχεις. Ενθουσιάζονται. Ενθουσιάζονται γιατί βλέπουν ότι τους δίνεις μια δεύτερη ζωή στα πράγματα που ήδη έχουν. Μετά προσπαθούμε να μην αγοράζουμε πράγματα που τα χρησιμοποιούμε μία φορά. Ή αυτά που αγοράζουμε, ας πούμε, οι γυάλινες συσκευασίες μπορούν να ξαναχρησιμοποιηθούν, να τους ξαναδώσουν μια δεύτερη ζωή, ή μεταλλικές συσκευασίες. Δεν χρειάζεται να πηγαίνουν όλα στην ανακύκλωση. Στην ανακύκλωση πρέπει να είναι το τελευταίο πράγμα που σκεφτόμαστε. Πρέπει να σκεφτόμαστε να μην δημιουργούμε απορρίμματα. Θα σε εκπλήξει αν σου πω ότι το φαγητό είναι το μεγαλύτερο ποσοστό από τα σκουπίδια που πετάμε. Ξέρω ότι όσοι εργαζόμαστε ως μαμάδες και αυτά, μπορούμε να πάρουμε τις σαλάτες από το που είναι στο σακουλάκι για να είναι πιο γρήγορα, για να μην κόβουμε και αυτά. Είναι λίγο τραγικό. Το έχω κάνει και εγώ, δεν θα σου πω ψέματα, αλλά είναι τραγικό. Γιατί δημιουργείς waste. Αυτό το πλαστικό αυτό δεν ανακυκλώνεται. Και φυσικά δεν ζούμε και σε μια χώρα που λειτουργούν όλα τέλεια. Δηλαδή δεν είμαστε και πολύ σίγουροι ότι αν κάνουμε σωστά την ανακύκλωση θα πάει για ανακύκλωση όλο αυτό. Οπότε zero waste είναι η μαγική λέξη. Και είναι και σαν challenge αυτό στα παιδιά και τους αρέσει. Γενικότερα από την εμπειρία σου, πιστεύεις ότι υπάρχει η ανάγκη της καλλιέργειας της περιβαλλοντικής συνείδησης? Δηλαδή είναι κάτι που δεν το βλέπεις, ας πούμε, συχνά σε οικογενειακά περιβάλλοντα? Ναι, και αυτό μπορώ να σου το πω ότι αν έρχεται, επειδή είμαστε κάθε μέρα σε σχολεία και βλέπουμε δεκάδες παιδιά καθημερινά, μπορούμε να καταλάβουμε πότε κάνει ένας δάσκαλος καλή δουλειά και πότε κάνουν στο σπίτι οι γονείς καλή δουλειά. Όταν κάνει ένας δάσκαλος καλή δουλειά, όλη η τάξη λειτουργεί αρμονικά και οι γνώσεις τους πάνω κάτω είναι ίδιες. Όταν όμως βλέπεις ότι ξεχωρίζουν κάποια παιδιά, δεν έχει να κάνει ούτε με την εξυπνάδα, ούτε με την αντίληψη, ούτε με τίποτα. Μπορείς να καταλάβεις ποια παιδιά στο σπίτι τους, οι γονείς τους, έχουν κάνει καλή δουλειά αναφορικά στην περιβαλλοντική συνείδηση. Και είναι λίγα. Και το βλέπεις πώς σε κοιτάνε, πώς ρουφάνε όλη την πληροφορία. Και επειδή εμείς έχουμε ένα σύστημα που δεν θέλουμε πάρα πολλά παιδιά σε κάθε εκπαίδευση, για να μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε ότι καταλαβαίνουν και μετά κάνουμε και ένα παιχνίδι, είτε φυτεύουμε, αλλά ξαναεπαναλαμβάνουμε λιγάκι σε μορφή παιχνιδιού αυτά που είπαμε στην τάξη, τα παιδιά μαθαίνουν. Και ναι, υπάρχει μεγάλη ανάγκη, όμως οι νέοι γονείς είναι πολύ πιο δραστήριοι σε αυτό από ότι ήμασταν εμείς. Εγώ μιλάω για μένα προσωπικά, γιατί εγώ είμαι 47 χρονών και ενώ με μάθανε από μικρή, ήμουν οι γονείς μου να αγαπάμε τη φύση, να αγαπάμε. Δηλαδή, εμένα ο πατέρας μου δεν μας άφηνε να κόψουμε λουλούδια. Γιατί μας έλεγε, αν βάλεις το αυτάκι σου και ακούσεις, θα το ακούς να κλαίει. Αν σ' αρέσει, άστο εκεί. Οπότε αυτή η αγάπη ήταν πολύ βαθιά μέσα μου. Αλλά επίσης ο πατέρας μου κάπνιζε μέσα στο αμάξι και η μητέρα μου όταν πηγαίναμε και ακούγαμε και αθλητικά τις Κυριακές μετά από τις εκδρομές. Δηλαδή είναι πολύ έντονα χαράγμα. Δεν είναι ότι αγαπούσαν τη φύση, αλλά δεν ξέρανε. Τόσα ξέρανε. Ναι. Τώρα με τη γνώση, που είναι και δωρεάν η γνώση, με το διαδίκτυο, τα βρίσκεις όλα. Όλα. Είναι δωρεάν. Αυτό είναι το υπέροχο. Μπορείς να μάθεις, να ενημερωθείς. Και οι νέοι γονείς το θέλουν. Προσπαθούν. Σήμερα στη δεντροφύτευση, πριν έρθουμε εδώ πέρα, είχαμε πάρα πολλά παιδιά. Δηλαδή, αν δείξω φωτογραφίες και βίντεο, θα δεις ότι τα παιδιά ήταν λερωμένα μέσα στο χώμα, να μπουν εκεί, να φτιάξουν, να βάλουν το φυτό του, μιλάνε. Και είναι ωραίο γιατί οι γονείς τους φέρανε. Δεν μπορούσαν τα παιδιά να έρθουν μόνα τους. Οπότε πρέπει να τα κινητοποιήσουμε λιγάκι, λίγο περισσότερο. Δεν θέλει πολύ. Αντί να πάμε να κλειστούμε. Που καλή είναι και οι παιδότοποι, και εγώ πήγαινα στους παιδότοπους τα παιδιά μου, αλλά μία φορά το μήνα βγάλτε τα έξω. Να κάνουν κάτι συλλογικό, κάτι για το καλό. Δεν χρειάζεται να είναι απαραίτητα για το περιβάλλον, γιατί όπως σου είπα και στην αρχή, ο σεβασμός και προς τον συνάνθρωπό μας είναι πολύ σημαντικός, γιατί άμα σέβεσαι τον συνάνθρωπό σου, σέβεσαι τα πάντα, αρχίζει και σιγά σιγά όλα, ό,τι μας περιβάλλει. Πήγαινε μια φορά σε μια κοινωνική κούζα να μαγειρέψει. Έχουμε έναν μικρό εθελοντή και σήμερα είχαμε και άλλη μία που έρχεται σε πολλές δράσεις. Είναι 2 μικροί εθελοντές που έρχονται σε πάρα πολλές δράσεις. Είναι ο Λέανδρος και η Αλκμένη, οι οποίοι αυτά τα παιδιά είναι με τους γονείς τους όπου μπορούν. Σήμερα δηλαδή η Αλκμένη ήθελε να κάνει και το extra mile. Να κάνει κάτι, να μας βοηθήσει να βάλουμε και τις τσάπες μέσα στο pick-up truck. Δηλαδή να βοηθήσει και σε αυτό. Να βοηθήσει να μαζέψουμε και τα σακουλάκια και τις γλάστρες. Βλέπεις ότι μόνη της ζήτησε να κάνει κάτι παραπάνω από αυτό που είχε κάνει άλλη φορά. Ο Λέανδρος κάθε Σαββατοκύριακο, οι γονείς του είναι ή σε μια κοινωνική κουζίνα ή σε δεντροφυτεύσεις σε κάτι άλλο. Αυτά τα παιδιά δεν μπορεί
δεν μπορεί να μην είναι πρεσβευτές ενός καλύτερου αύριο. Δηλαδή είναι σημαντικό. Και οι γονείς τους τα φέρνουν. Δεν μπορεί να είναι 6-7 χρονών και τα φέρνουν από πιο μικρούλια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, ότι υπάρχουν διαφορές από γενιά σε γενιά, γιατί προφανώς δεν υπήρχε αυτή η ενημέρωση παλαιότερα. Δηλαδή και από τα social media τώρα που το βλέπουμε και από τη τηλεόραση που έχει πάρει μια άλλη διάσταση γενικότερα το κομμάτι του περιβάλλοντος. Τι έχει αλλάξει γενικότερα στην κοινωνία μας με την περιβαλλοντική εκπαίδευση σε μικρότερες ηλικίες, δηλαδή ξεκινώντας την ευαισθητοποίηση των παιδιών από μικρή ηλικία? Ναι, όταν ήμασταν, τουλάχιστον όταν ήμουν εγώ μικρή, δεν υπήρχε καθόλου αυτό. Καθόλου. Δεν υπήρχε στο πλάνο κάτι τέτοιο. Και οι αυλές μας δεν είχαν καθόλου πράσινο. Τώρα αρχίζει και γίνεται έτσι μια μεγάλη προσπάθεια. Καταρχάς, εδώ και χρόνια το Υπουργείο Παιδείας έχει βγάλει κάποια προγράμματα, τα οποία τα σχολεία οφείλουν κάποιες τάξεις να τα ακολουθήσουν, κάποια εργαστήρια. Άρα, ουσιαστικά, σε εισαγωγικά αναγκάζονται τα σχολεία, τα δημοτικά κυρίως, να κάνουν κάποια πράγματα, έτσι ώστε να ασχοληθούν λίγο περισσότερο με το περιβάλλον. Επίσης, θεωρώ ότι έχει βοηθήσει και πάρα πολύ, όλα τα social media έχουν βοηθήσει πάρα πολύ σε όλο αυτό, έχει βοηθήσει η τηλεόραση, έχουν λίγο, γιατί δεν μ' αρέσει να τα δαιμονοποιούμε λιγάκι τα πράγματα, τα social media, εντάξει, λέμε τα παιδιά, ναι, εντάξει, οκ, άμα δεν μπορείς να τους βάλεις όριο είναι πρόβλημα του γονιού, όμως αν το έχουν με όριο, είναι πολύ βοηθητικό. Τα βιβλία κιόλας είναι έτσι, μιλάνε λίγο, υπάρχουν βιβλία που μπορούν να μην είναι του Υπουργείου απαραίτητα, δηλαδή αυτά που παίρνουμε τα γλώσσα, μαθηματικά που λέγαμε. Ναι. Υπάρχουν στις βιβλιοθήκες πλέον βιβλία που έχουν περιβαλλοντικά ζητήματα, θα κάτσουν στη δημιουργική απασχόληση, να ασχοληθούν λίγο με το περιβάλλον, να φτιάξουν κάποια πράγματα. Ή βλέπεις ότι έχουν αρχίσει και μπαίνουν κάδοι στα σχολεία, που μπορούμε να χωρίσουμε τα υλικά προς ανακύκλωση. Υπάρχει επίσκεψη από διάφορους φορείς. Αυτό δεν υπήρχε παλιά. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ να μας επισκεφτόντουσαν φορείς, οργανισμοί, να μπαίνουν στο σχολείο και να μας μαθαίνουν για το οτιδήποτε. Μας πηγαίνανε κάποιες εκδρομές, εντάξει, το βλέπαμε και αυτό ήτανε. Τώρα οι εκδρομές είναι και πιο πολύ προς τη φύση και έρχονται οργανισμοί, έχουν δυνατότητα να μπουν στο σχολείο, να μιλήσουν. Πιο εκπαιδευτικές, ναι. Σωστά. Γενικότερα υπάρχει μια προσπάθεια. Και αν, πραγματικά το λέω αυτό, εάν οι εκπαιδευτικοί ασχοληθούν έστω μία φορά την εβδομάδα, μία ώρα την εβδομάδα, με περιβαλλοντικά ζητήματα ουσιαστικά να ασχοληθούν με τα παιδιά, πραγματικά η διαφορά είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Και ας μην ασχολείται κανένα στο σπίτι. Τα παιδιά θα το πάρουν αυτό, θα το μεταφέρουν στο σπίτι. Δεν υπάρχει πιο γρήγορος και αποδοτικός τρόπος για την αλλαγή των κακών συνηθιών μας, των μεγαλύτερων, από τα παιδιά. Δεν υπάρχει, τα παιδιά είναι. Τέλος. Ακόμα πολλές φορές βλέπουμε τους μεγάλους να παθαίνουν και να μην μαθαίνουν. Επειδή δεν κάνουμε μόνο στα σχολεία εκπαιδευτικά προγράμματα, τα κάνουμε και σε ενήλικες, σε εταιρείες, πάντα υπάρχουν κάποιοι που θα σε αμφισβητήσουν ό,τι και να πεις. Δεν θα σου δώσουν καθόλου το περιθώριο, είναι εκεί. Δεν θα σου δώσουν το περιθώριο να το ακούς. Έχω τύχει να πάω σε εταιρεία και απ' έξω, ενώ όλη η εταιρεία ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένη με αυτά που μαθαίνανε, υπήρχε ένας άνθρωπος που έκανε βόλτες απ' έξω, που ουσιαστικά πέναγε και μας κορόιδευε. Ότι και καλά τι θα αλλάξει, όχι μωρέ, δεν έγινε και κάτι. Αλλά είναι πάρα πολύ κακό αυτό, γιατί αυτός ο άνθρωπος δεν θα μπορεί να μεταδώσει τίποτα θετικό στα παιδιά του. Ενώ όλοι οι άλλοι προσπαθούν τουλάχιστον. Είναι δύσκολο, μπορεί από τους 40 ο ένας να αλλάξει, αλλά έχουμε πετύχει κάτι. Οι άλλοι θα προσπαθήσουν. Αν ξαναπάς και ξαναεπισκεφτείς και τους ξαναδώσεις λίγο έτσι, κάνεις μια ενεσούλα, ευαισθητοποίησης, μπορεί να αρχίσεις από το ένας να γίνουν 10. Έτσι γίνεται. Και εμείς όταν ξεκίνησε η We for All, 2 άνθρωποι ήτανε. 2 ξαδέρφια αποφασίσανε να σηκωθούν από τον καναπέ τους και να δράσουν. Φύτεψαν τα 10 πρώτα δέντρα και τώρα έχουμε φυτέψει πάνω από 3,5 εκατομμύρια δέντρα σε Ελλάδα και εξωτερικό. Και ξεκινήσαμε με λίγο με τα παιδιά στο πεδίο να εκπαιδεύουμε και τώρα έχουμε εκπαιδεύσει πάνω από 400.000 παιδιά. Όχι μόνο στην Ελλάδα και στον κόσμο.
αυτό κάτι σημαίνει. Και δεν είναι ότι εμείς κυνηγάμε να ελάτε να σας μάθουμε. Μας ζητάνε να πάμε να μάθουν. Αυτό είναι τρομερή πρόοδος. Ναι, υπάρχει θέληση. Και δεν το έχουμε δεν λέω ότι εμείς το καταφέραμε. Όλοι μαζί. Συλλογική δουλειά. Όλοι μαζί. Οπότε τα παιδιά, η αλλαγή στα σχολεία έρχεται πάλι συλλογικά. Δηλαδή, αν κάνουν κάτι, και ακόμα και στα σχολεία που πηγαίνουμε, μιλάνε οι καθηγητές μεταξύ τους από διαφορετικά σχολεία και ο ένας μας παίρνει τηλέφωνο και λέει: σας μάθαμε ότι κάνετε μάθημα σε αυτό το σχολείο. Θέλετε να έρθετε σε εμάς? Και καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι μια λυσίδα. Αυτό είναι μια λυσίδα. Και αυτό έρχεται και κουμπώνει όλο πάνω στα παιδιά. Αυτό δεν το είχαμε τότε. Καταρχάς, δεν είχαμε τα κινητά. Γι' αυτό δηλαδή τώρα με τα social media, με τα παιχνίδια, με την πιο άμεση επικοινωνία. Τα ανεβάζει ένα σχολείο. Και θέμα ανταγωνισμού είναι, μην νομίζεις. Είναι και θέμα ανταγωνισμού. Στον ίδιο Δήμο έκανε αυτό το σχολείο αυτό και τι εμείς δεν το κάναμε. Ναι. Τα social media βοηθάνε όταν ξέρεις να τα λειτουργείς σωστά. Οπότε όλο αυτό τα παιδιά μπορούν μπορούμε με τον σωστό τον τρόπο να το περάσουμε καλά στα παιδιά, να έχουν έτσι μια θετική επίδραση. Και αυτό και το ανταγωνιστικό μας κομμάτι ως μεγαλύτεροι, αλλά και οι γενιές που είναι πιο ευαισθητωμένες, λίγο μικρότερες από εμάς, και που είναι πιο ευαισθητωμένες, που βλέπεις δασκάλες που θέλουν, που είναι παιδιά και κορίτσια και αγόρια που μόλις μπήκανε στο εκπαιδευτικό σύστημα και είναι, 25 χρονών, 23-25, φρέσκα παιδιά και έχουν όλη την όρεξη, αυτό το μεταφέρουνε. Πήγαινε σε ένα σχολείο τώρα και κάτσε δες τους καθηγητές. Θα μπορέσεις να καταλάβεις ποιοι είναι αυτοί που μπορούν να φέρουν την αλλαγή. Ναι. Μας λέγανε τώρα για ένα σχολείο στο Βόλο, ένα ειδικό σχολείο, το οποίο είχε καταστραφεί ολοσχερός από τις καταστροφές που είχαν συμβεί στη Θεσσαλία, ολοσχερός, και ένας μόνο καθηγητής, έτσι λέει, και πας και δεις στο σχολείο τώρα, γιατί θα το επισκεφτούμε εμείς αυτό το σχολείο, για να δούμε τι έκανε, να το βοηθήσουμε κι εμείς. Έχει κάνει τρομερή εντύπωση, το έχει κάνει σαν παράδεισο εκεί μέσα και τα παιδιά χαίρονται. Τα παιδιά είναι ευχαριστημένα από έναν και μόνο καθηγητή. Σε έναν τόπο που μετράει ακόμα τις πληγές σε τεράστιο βαθμό. Και το μάθαμε τώρα, δηλαδή είχαμε πάει στην έμφαση τον οργανισμό που έχει να κάνει με την αστυγεία και γιατί τους έχουν βοηθήσει πολύ και μας το λέγανε αυτό και είχαμε τρελαθεί. Λέω, κοίτα να δεις, είδες πώς έρχεται. Και αυτά τα παιδιά που είναι παιδιά με αναπηρίες είναι πρεσβευτές ενός καλύτερου αύριο. Το αύριο το λέω συνέχεια. Θα πρέπει να το ανοιχτείς. Είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό κάνουμε και αυτή τη συζήτηση, γιατί μας νοιάζει το αύριο. Ανέφερες το πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος των εκπαιδευτικών. Μπορείς να μας πεις έτσι, άμα γνωρίζεις κάποιες δραστηριότητες ή εργαλεία που μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι εκπαιδευτικοί για να βοηθήσουν τα παιδιά να κατανοήσουν τις περιβαλλοντικές προκλήσεις? Εργαλεία δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα παρά μόνο τα χέρια σου. Εγώ αυτό είμαι αυτής της άποψης. Και να ασχοληθείς, να έχεις το κουράγιο να σηκώσεις τα μανίκια και να βάλεις τα χέρια σου στη λάσπη. Να βάλεις τα χέρια σου στα δύσκολα. Τα παιδιά, αν τα πάρεις μαζί σου και τα βγάλεις έξω σε ένα πεδίο και πάμε να φτέψουμε ένα δέντρο, πάμε σε ένα γυροκομείο να διαβάσουμε ένα βιβλίο ή να κάνουμε παρέα με τους ηλικιωμένους, με τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας. Πάμε, αλλά να τα πάρεις και να τους δείξεις πραγματικά, χωρίς να έχεις τίποτα άλλο, χωρίς να έχεις εργαλεία. Σκάψε με τα χέρια σου. Πραγματικά αυτό που σου λέω είναι αστείο, αλλά υπάρχει δυνατότητα να δώσουμε στα παιδιά να καταλάβουν ότι η δύναμη βρίσκεται στα χέρια τους. Και δεν χρειάζεται να έχεις τίποτε άλλο, δεν είναι δύσκολο. Βλέπεις είναι περίοδος, ας πούμε, ξηρασίας. Πόσο δύσκολο είναι στον προαύλιο χώρο να πάρεις ένα ποτηράκι και να ποτίσεις ένα λουλουδάκι. Είναι τόσο εύκολο. Απλά πρέπει να τους το δείξεις. Και αν το κάνεις μία φορά, τα παιδιά το κάνουν. Η μεγαλύτερη αποτυχία των μεγάλων στα σχολεία, των εκπαιδευτικών και των συλλόγων γονέων και του Δήμου, αλλά και δικιά μας, κατ' επέκταση,
είναι όταν φυτεύουμε δέντρα στο σχολείο, μετά το εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα, φυτεύουμε και κάποια δεντράκια ή κάποια μυρωδικά. Μιλάμε για τους επικονιαστές, για τις μέλισσες, και πάμε και βάζουμε τα φυτά και βάζουμε τα παιδιά υπεύθυνα να τα μεγαλώσουν. Και τα βλέπεις πραγματικά και τα φροντίζουν. Και έρχεται το καλοκαίρι. Και γυρνάνε τα παιδιά και τα βλέπουν πεθαμένα. Πιανού λάθος είναι αυτό. Το παιδί δεν μπορεί να μπει μέσα στο σχολείο όταν είναι κλειδωμένο να ποτίσει. Είναι υποχρέωση των μεγάλων να το κάνουν αυτό. Και τους απογοητεύουμε. Καλά παραδείγματα λοιπόν εκπαιδευτικών ή σε σχολεία ή σε μεγαλύτερη ηλικία είναι όταν δεν απογοητεύουμε τα παιδιά. Γιατί όταν τους μαθαίνουμε να είναι υπεύθυνα, και είναι υπεύθυνα, αλλά μετά πέφτει η ευθύνη σε εμάς για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα και δεν μπορούμε να φανούμε αντάξει των προσδοκιών τους, αυτό είναι πάρα πολύ κακό. Καλό παράδειγμα είναι όταν φυτέψουμε φυτά στην αυλή και τα σχολεία και ο Σύλλογος Γονέων και οι εκπαιδευτικοί βρουν έναν τρόπο να ποτίζουν αυτά τα 5 φυτά. Και γυρίσουν τα παιδιά και θα δουν ότι είναι όλα καλά. Καλά παραδείγματα είναι παραδείγματα ειδικών σχολείων που παρόλες τις δυσκολίες που έχουν να αντιμετωπίσουν, και είναι θέμα επιβίωσης σε αυτά τα σχολεία, δεν έχει να κάνει με όπως είναι σε ένα συμβατικό σχολείο που έχει ένα απλά να κάνεις, έχεις τα παιδιά τα οποία είναι υπάκουα και τα ανυπάκουα παιδιά, που πάλι εμείς οι μεγάλοι φταίμε σε αυτό, έτσι. Ότι τους δίνουμε, ότι τους περνάμε, αυτά λαμβάνουν. Έχεις να κάνεις με θέματα επιβίωσης. Κι όμως τους βλέπεις και παλεύουν να μπορέσουν αυτά τα παιδιά να κατανοήσουν τι σημαίνει περιβάλλον. Και τα βλέπεις και είναι πολύ πιο ενεργητικά, τα βλέπεις ότι είναι πολύ πιο καλά, τα βλέπεις πολύ πιο καλά, ενώ όχι δεν είναι καλό-κακό, ενώ ότι είναι πιο καλά, οι βάσεις τους είναι καλύτερες. Έρχονται σε δράσεις, έρχονται με τους γονείς τους αυτά τα παιδιά σε δράσεις. Γιατί οι εκπαιδευτικοί έχουν κάνει καλή δουλειά μέσα στο σχολείο και τα βλέπεις να έρχονται. Αυτά είναι πολύ καλά παραδείγματα. Στο εξωτερικό τώρα που γυρίσαμε πρόσφατα από την Κένια που έχουμε εκεί δραστηριότητα, τα παιδιά δεν έχουν νερό να πιούνε. Οι οικογένειές τους χρειάζεται να περπατήσουν 6 ώρες μέσα από την άγρια ζωή στην κυριολεξία, 6 ώρες με το γαϊδουράκι τους, να πάνε να βρούνε νερό σε ποτάμι, να περιμένουν πόσες ώρες στην ουρά, να γυρίσουν πίσω με το νερό, το οποίο δεν είναι καθαρό, είναι και ένα challenge αυτό, αλλά αυτά τα παιδιά φυτεύουν και θέλουν να φυτεύουν και να προσέχουν έστω το ένα δεντράκι που μπορούν να φυτέψουν, γιατί το θεωρούν ότι είναι ζωή, γιατί από εκεί θα μεγαλώσει το δέντρο, θα κάνει σκιά, θα κάτσουν κάτω τη σκιά του, θα φάνε τους καρπούς του και αυτό το λίγο νερό που θα τους απομείνει, γιατί θα το χρησιμοποιήσουν για το μαγείρεμα ή θα το χρησιμοποιήσουν για να πληθούν, για να πλύνουν τα ρούχα τους, για να πιούνε νερό, θα βάλουν και στο φυτό. Και αυτό γίνεται και μέσα στα σχολεία. Δηλαδή βλέπεις ότι κάνουν αγώνα να φτιάξουν γούρνες. Στην Αφρική έχουμε και ένα πρόγραμμα που φτιάχνουμε και δίνουμε και δεξαμενές για να μπορεί το νερό της βροχής να παραμένει. Αλλά κάνουμε και dams, τις γούρνες, αυτά που να συγκρατηθεί το νερό. Και τα βλέπεις ότι από αυτή τη γούρνα, τη μεγάλη βέβαια που είναι, θα ποτίσουν και τα φυτά. Γιατί ξέρουν, αυτά τα παιδιά κατανοούν τι σημαίνει η σκιά. Γιατί πολλές φορές η σκιά ενός δέντρου χρησιμοποιείται και για σαν στέγη του σπιτιού τους. Γιατί δεν είναι όλοι που έχουν στέγη πάνω στο σπίτι τους, δεν έχουν όλα ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους, στην κυριολεξία. Ή ο μπαμπάς τους και η μαμά τους θα πάρουν αυτά τα φρούτα και θα τα πουλήσουν για να έρθει κάτι στο σπίτι μέσα ή να μπορούν να φάνε. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο βίντεο. Κάποια στιγμή αξίζει να το δείτε, που το έχουμε και στα social, το έχουμε ανεβασμένο, που είναι ένα παιδί που λέει, αυτό είναι από την Ουγκάντα, και λέει, άμα δώσεις ένα παιδί σαν και εμένα ένα φρούτο να φάει, θα το κάνεις να γελάσει, θα το κάνεις χαρούμενο. Και είναι απίστευτο αυτό. Αυτά είναι πολύ ωραία παραδείγματα. Η εκτίμηση που έχουν δηλαδή για και το περιβάλλον. Σίγουρα. Και για το τι μπορούν να πάρουν από το περιβάλλον. Ξέρουνε. Ακριβώς, ξέρουνε. Ξέρουν ότι θα τους βοηθήσει να είναι πιο δροσερά, σε περίοδους ξηρασίας, ξέρουν ότι θα τους βοηθήσει σε πολλαπλά επίπεδα. Το οξυγόνο, όλα. Γιατί δεν τα έχουν δεδομένα. Εμείς λίγο πολύ τα θεωρούμε δεδομένα. Αυτό είναι. Ότι τα θεωρούμε δεδομένα και έχουμε και έναν οχαδερφισμό. Αυτό δηλαδή είναι το πιο σύνηθες φαινόμενο και είναι αυτό που νομίζω που αν δεν το αλλάξουμε θα μας καταστρέψει. Γιατί αν το περνάμε αυτό στα παιδιά μας, είναι πολύ κακό.
Ένα ακόμα πολύ σημαντικό θέμα που απασχολεί πολύ τους γονείς τώρα τελευταία είναι η αυξημένη χρήση της τεχνολογίας από τα παιδιά και κατά πόσο αυτό τους απομακρύνει από τη φύση. Κατά πόσο ισχύει κάτι τέτοιο τελικά και η τεχνολογία είναι σύμμαχος στην περιβαλλοντική εκπαίδευση ή όχι? Βασικά, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε προοδεύσει και σαν λαός και γενικότερα οι άνθρωποι που προοδεύουμε έχει να κάνει πάρα πολύ με την τεχνολογία. Δηλαδή όποιος μένει πίσω πλέον είναι ξεκάθαρο πόσο πίσω μένει. Δηλαδή δεν είναι... Να, πριν που λέγαμε, που συζητάγαμε που κάτι δεν ήξερα και τα παιδιά μου με λένε boomer, με κοροϊδεύουν, που θεωρητικά είμαι μοντέρνα μαμά. Δηλαδή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω. Πρέπει να εξελισσόμεθα, σωστά το λέω, μην το πω και λάθος, και να ακολουθούμε την τεχνολογία, είναι βοηθός μας. Βέβαια, πρέπει να ξέρουμε και πόσο και πού. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν είναι ένα παιδί και κάθεται στα social media ή ένα παιδί μικρό και το βάζει στη λογική των social media από το δημοτικό, γιατί από το γυμνάσιο είναι λίγο δύσκολο να το ελέγξεις. Αυτό αρχίζει να μην το ελέγξεις, γιατί μετά αν του δώσει ένα κινητό, που πάντα τους δίνουμε ένα κινητό στο γυμνάσιο, θα το κρύψει από σένα αν το πιέσεις να μην έχει social media. Οπότε τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να είσαι ανοιχτή, να είμαστε ανοιχτοί στο γεγονός ότι τα παιδιά μας θα έχουν social media, είτε φανερά είτε κρυφά, οπότε καλό είναι να τα έχουν φανερά, να ξέρουμε τι γίνεται, χωρίς να τα παρακολουθούμε με την έννοια του detective, αλλά να είμαστε από πάνω τους, να τους μαθαίνουμε τη σωστή χρήση. Όταν ένα παιδί είναι από τις 24 ώρες, τις 10 ώρες στα social media και στο computer, αρχίζονται και καίγονται τα εγκεφαλικά του κύτταρα. Οπότε αυτό είναι κακό από μόνο του. Σίγουρα όταν είναι 10 ώρες εκεί δεν θα ασχοληθεί καθόλου με τη φύση. Η μη ενασχόληση με τη φύση είναι πάρα πολύ κακό. Η ενασχόληση με τη φύση βοηθάει στην ψυχική ανάταση, στην ψυχική υγεία. Μέχρι και οι γιατροί σου λένε ότι βγες έξω περπάτα. Είναι πολύ καλύτερο άμα θες να περπατήσεις, άμα θες να αδυνατήσεις για παράδειγμα, να μην πας σε ένα γυμναστήριο να κάνεις διάδρομο, άμα θες να γυμναστείς. Για να μην λέω αδυνατήσεις, γιατί είναι και μια έτσι τέτοια. Άμα θες να γυμναστείς, σου λέει ο γιατρός, μην βγεις έξω να περπατήσεις. Μην κάνεις διάδρομο στο γυμναστήριο, βγες έξω να περπατήσεις. Παρακολούθα, δουλεύουν όλες τις αισθήσεις. Η όσφρηση, η όραση, η ακοή, η αίσθηση που μπορεί να πιάσεις κάτι. Ή ακόμα και αυτή με τον αέρα, όταν θα νιώθεις τον αέρα να κουμπάει το σώμα σου, τα χέρια σου. Όλο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ψυχική ανάταση και πρέπει να οθούμε τα παιδιά σε αυτό. Είναι τελείως δικό μας θέμα για το πόση ώρα τα παιδιά μας ασχοληθούν με τα social media. Και καλό είναι όταν δεν ασχολούνται με τα social media να έχουμε δυνατότητα να τα βγάλουμε έξω στη φύση, να τα βγάζουμε. Δεν είναι απαραίτητο να πάμε να τρέχουμε στα βουνά και στα λαγκάδια. Ας πάμε να περπατήσουμε έξω, να κάνουμε το τετράγωνο. Πολλοί έχουμε κατοικίδια. Να έρχονται τα παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό αυτό, πολύ καλή άσκηση, να βγάζουν τα κατοικίδια βόλτα. Συνήθως τα παιδιά ζητάνε τα κατοικίδια, οι μεγάλοι τα βγάζουν βόλτα. Καλό είναι να τα παίρνουμε μαζί, αν δεν θέλουν, αν είναι μικρά. Έλα μαζί. Τους μαθαίνεις και το αίσθημα της ευθύνης, τους μαθαίνεις, τους λες και 2-3 πράγματα, συζητάς για το περιβάλλον, για τα σπίτια που βλέπουν. Είπαμε το περιβάλλον είναι ότι μας περιβάλλει. Αν μπορούμε όμως τώρα και το χρόνο που περνά στο social media να τον χρησιμοποιήσουμε προς μεγαλύτερο όφελος, να κάνω μία σύνδεση ας πούμε με τα σχολεία του εξωτερικού. Ήμασταν τώρα σε ένα ταξίδι στην Αγγλία και είχε ένα σχολείο, είχε βγει με τα tablets και παρακολουθούσαν τα διάφορα είδη πουλιών και δέντρων που ήταν μέσα στο πάρκο, αλλά τους βοηθούσε δηλαδή μέσω των social media είδαν τα διαφορετικά είδη και προσπαθούσαν να τα εντοπίσουν μέσα στο πάρκο. Δεν ήταν τόσο εύκολο να κουβαλάνε βιβλία μαζί και κυκλοπαίδειες, οπότε εδώ είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Ή μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Όπως είπα και πριν, η γνώση είναι δωρεάν και είναι πολύ μεγάλο πράγμα τα παιδιά να μαθαίνουν μέσα από το διαδίκτυο πράγματα. Η Γκρέτα Τούνμπεργκ έγινε γνωστή μέσα από το διαδίκτυο. Θα την ξέραμε, θα την ήξερε κανείς. Κανείς δεν θα ασχολιόταν μαζί της.
έγινε τόσο γνωστή γιατί έχει τόσο δύναμη μέσα τα social media και βλέπεις ότι υπάρχουν πολλοί ακόλουθοι. Δηλαδή είναι φοβερή η δύναμη. Ο υπέροχος David Attenborough, που έχει κάνει ο Our Planet, τα ντοκιμαντέρ. Μπορούμε να δούμε ποιος είναι ο άνθρωπος πίσω από τη φωνή πλέον. Μπορούμε να τον παρακολουθήσουμε. Και μπορούμε να ενημερωθούμε κιόλας. Ναι. Γιατί όλα αυτά, άμα δεν υπήρχε η τεχνολογία, Φυσικά, θα ήταν άγνωστα, φυσικά. εφόσον δεν είναι, ας πούμε, στο κοντινό μας περιβάλλον. Η φωνή του David Attenborough ήταν πολύ γνωστή. Την ήξερα από παλιά. Όμως, με τα social media, η φωνή έγινε εικόνα. Είναι όπως λέγαμε που ακούγαμε τον Κοστάλα και έκανε το πατινάς και δεν ξέρουμε ποιος είναι ο Κοστάλας. Και τον μάθαμε τα τελευταία χρόνια. Εγώ τουλάχιστον τα τελευταία 15 χρόνια τον έμαθα γιατί λέω, κοίτα να δεις, εξελίσσεται η τεχνολογία και είδαμε ποιες είναι οι φωνές. Ποιες είναι οι φωνές πίσω από τις διαφημίσεις, πίσω από τα πράγματα. Δηλαδή όλα αυτά, αν τα χρησιμοποιήσεις προς όφελος δικού σου, του παιδιού σου, και προς όφελος του περιβάλλοντος, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πρέπει να τα δαιμονοποιούμε όλα. Δεν πρέπει. Γιατί η δαιμονοποίηση θα τα τρομάξει τα παιδιά και θα τα πάει στο άλλο άκρο που θα γίνουν φανατικοί περιβαλλοντολόγοι που εκεί θα δυσκολεύονται στη ζωή τους. Και εγώ λέω όχι νερό σε μπουκαλάκι μιας χρήσης, αλλά φυσικά θα πάρω και μπουκαλάκι μιας χρήσης όταν θα βρεθώ έξω και θα διψάω. Αν το πας στο άκρο, και ειδικά στα παιδιά που δεν καταλαβαίνουν και πολύ τα όρια, μπορεί το παιδί αυτό να λιποθυμήσει και από φυδάτωση. Αν του πεις ότι αν το δαιμονοποιήσεις τόσο πολύ. Ένα μέτρο σε όλα. Πάνω μέτρο άριστον. Ναι. Έτσι λέγανε αρχαίοι και νομίζω ότι είναι το πιο σωστό. Και για να κλείσουμε λοιπόν με ένα θετικό πρόσημο και να στείλουμε και ένα μήνυμα έμπνευσης σε όσους μας παρακολουθούν. Ποια είναι η σημαντικότερη αλλαγή που πρέπει να κάνουμε για να διασφαλίσουμε ένα βιώσιμο περιβάλλον για τα παιδιά? Να θυμόμαστε ότι κάθε μας κίνηση, κάθε μας μικρή πράξη επηρεάζει και άλλες ζωές. Δεν είμαστε μόνοι μας και όπως οι πράξεις των άλλων επηρεάζουν άμεσα τη δικιά μας τη ζωή, θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι είμαστε μια αλυσίδα που άμα σπάσει ένας κρίκος, τελειώσαμε, διαλύεται. Και επίσης, πάντα πρέπει να θυμόμαστε ότι ο πλανήτης δεν μας έχει ανάγκη. Εμείς τον έχουμε ανάγκη. Ο πλανήτης, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι πάνω από 4 δισεκατομμύρια χρόνια. Εμείς δεν είμαστε τόσα χρόνια. Ούτε για πλάκα. Ούτε στο μισό. Οπότε προσπαθούμε να προστατεύσουμε το είδος μας. Είναι εγωιστικό, αλλά η προσπάθεια για ένα καλύτερο αύριο έχει ξεκάθαρα να κάνει με να προστατεύσουμε το είδος μας. Πρέπει να αρχίσουμε να σεβόμαστε και τις άλλες μορφές ζωής, γιατί κάθε δράση έχει και αντίδραση και συνήθως η αντίδραση σε αυτή την περίπτωση έρχεται πιο δυναμικά. Οπότε να σεβόμαστε ό,τι μας περιβάλλει. Και κυρίως να μην παίρνουμε τα πράγματα για δεδομένα. Επειδή σε καμία περίπτωση. Τα έχουμε όλα σήμερα, δεν σημαίνει ότι θα τα έχουμε και αύριο άμα δεν κάνουμε κι εμείς κάτι για να τα διατηρήσουμε. Σε καμία περίπτωση και η πλάκα είναι νομίζουμε ότι τα έχουμε όλα. Ναι. Δεν τα έχουμε όλα. Αυτό είναι το κακό. Ότι αν τα είχαμε όλα και τα θεωρούσαμε δεδομένα, λες άντε. Τα έχουμε όλα και τα έχουμε δεδομένα. Ναι. Δεν τα έχουμε όλα. Οπότε πρέπει να περισσώσουμε ό,τι έχουμε και να αλλάξουμε τις συνήθειές μας και πάντα ο σεβασμός να είναι στο μυαλό μας ότι δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον πλανήτη. Το μοιραζόμαστε και με άλλες μορφές ζωής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Από την οικογένεια της We For All ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ήταν τιμή μας που μας είχατε εδώ. Και δική μας. Και θα σας δούμε στο πεδίο. Τέλεια. Ραντεβού εκεί. Εκεί.